Δεν πάει άλλο, άστο. Τι πάει άλλο. Κουνιάρι. Σταυρώνει εκεί θα πάει. Σταυρώνεις από την άλλη ρόδα. Ποιους σταυρωνέει. Σταυρό, Ρόκι οδηγά, δεν οδηγά σαμουράι. Το Ρόκι είναι ιστορία. Μην ξεχνιέσαι. Ρε παιδιά, πού να ψήσετε, το κάνει κρύο. Θα πούμε μες στο σπήλαιο, ρε Μαρκό. Ποιο κρύο, ρε, πολύ κρύο, ρε παιδιά. Γεια σου, ρε. Το Ρόκι. Δεν κρύο. Τώρα που πήρες και την ευχή της γυναίκας. Έλα Ματίνα. Εγώ μετά από τέτοια δεν θα με βοηθήσω. Ματίνα, YouTube. YouTube, Ματίνα, bro, YouTube. Κάτσε να, ρε,